Η εφαρμογή απόδειξη λειτουργεί ήδη και χιλιάδες πολίτες την έχουν κατεβάσει στα τηλέφωνά τους. Μέσω αυτής μπορούν να διαπιστώσουν εάν οι αποδείξεις τις οποίες παίρνουν είναι γλύσιες ή πλαστές. Τι πήρατε? Μια ανοσοδέσμη για τη γυναίκα. Το ξέρετε ότι υπάρχει μια εφαρμογή μέσω της οποίας μπορείτε να ελέγξετε αν η απόδειξή σας είναι πλαστή ή γνήσια? Δεν το γνωρίζω. Με ένα κλικ στο κινητό μπορείτε να διαπιστώσετε αν οι αποδείξεις που λαμβάνετε είναι γνήσιες ή πλαστές. Να τις σκανάρουμε. Η ταμιακή μηχανή είναι ενεργή και δηλωμένη. Η απόδειξη δεν έχει διαβιβαστεί στην ΑΔΕ. Η εφαρμογή απόδειξη λειτουργεί ήδη και χιλιάδες πολίτες την έχουν κατεβάσει στα τηλέφωνά τους. 19 και 99. Μάλιστα, πληρώσατε. Μάλιστα. Ωραία. Ίδιο ποσό, άρα η απόδειξή σας είναι γνήσια. Οπότε έτσι πρέπει να το κάνουμε συνέχεια. Θέλετε να δούμε στην πράξη πώς λειτουργεί? Ναι, βεβαίως. Μας δείξτε λίγο την απόδειξή σας. Γνήσια, λοιπόν. Στην περίπτωση που κάποιος πολίτης διαπιστώσει ότι η απόδειξη που έχει πάρει είναι από πειραγμένη ταμιακή ή από μηχανή που δεν είναι συνδεδεμένη με τα συστήματα της ανεξάρτητης αρχής δημοσίων εσόδων και το καταγγείλει, θα πάρει κάποιο χρηματικό ποσό, μέρος του προστίμου που θα επιβληθεί στην επιχείρηση για τη φοροδιαφυγή που διαπράττει. Βεβαίως και θα το καταγγείλω, γιατί έτσι πρέπει. Δεν πρέπει να φοροδιαφεύγουμε στις ημέρες που ζούμε. Η χρηματική επιβράβευση προβλέπεται να είναι πολλαπλάσια του ποσού της απόδειξης έως και 10 φορές και να φτάνει μέχρι το ποσό των 2.000 ευρώ. Το οικονομικό κίνητρο για όσους καταγγέλουν πλαστή απόδειξη φαίνεται να λειτουργεί στην πράξη, καθώς μέσα σε λίγες ώρες υποβλήθηκαν περισσότερες από 2.000 καταγγελίες. Δεν γίνεται κάποιοι να χτυπάνε τα πάντα και κάποιοι άλλοι να κλέβουν. Σε κάποιες περιπτώσεις η αξία της απόδειξης ήταν μικρότερη από το ποσό που πλήρωσε ο καταναλωτής, ενώ σε άλλες ο φορολογικός μηχανισμός δεν ήταν δηλωμένος στην εφορία. Το QR code. Άρα η απόδειξή σας δεν είναι πλαστή. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το γνωρίζαμε αυτό. Το μάθαμε και αυτό. Ήταν εύκολο, έτσι? Ήταν πολύ εύκολο, ναι, φυσικά.